Ένα από τα προαπαιτούμενα για να πάρει το δημόσιο τη δόση του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ είναι να αποδείξει στην Τρόικα ότι οι φορείς του δημοσίου έχουν εξοφλήσει τα χρέη τους προς την ΕΙΔΑΠ. Το Σταρ ερεύνησε το πώς σχηματίστηκαν και το πώς εξοφλούνται τα χρέη των Δήμων. Ο Τάσος Στέλογλου και ο Λάζαρος Μπέλτσιος έχουν το ρεπορτάζ. Τα χρέη των Δήμων αυξάνονταν σταθερά προς την ΕΙΔΑΠ τα τελευταία 15 χρόνια. Ο Δήμος Μεγάρων ήταν ένας από τους Δήμους που σταθερά συσσόρευαν χρέη από τη χρήση του νερού για να φιγουράρει πριν από λίγες εβδομάδες στη δεύτερη θέση των υπερχρεωμένων Δήμων στην ΕΙΔΑΠ με 45 εκατομμύρια ευρώ χρέος. Το σύνολο των υποχρεώσεών του μέχρι τις 31 Εβδόμου του 2013 ήταν γύρω στα 45 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό που κατορθώσαμε να κάνουμε ήταν να απαλείψουμε τα τοκοχρεωλήσια με αποτέλεσμα αυτό το ποσό να φτάσει στα 22.600.000 ευρώ περίπου. Επί 14 χρόνια, 6 στα 10 κυβικά που έστελνε η ΕΙΔΑΠ στο Δήμο Μεγαρέων χάνονταν ή κλέβονταν. Μέχρι που ήρθε η Τρόικα. Ναι, δεν είναι υπερβολή. Πολλοί πήγαιναν στη βρύση στα Μέγαρα, αλλά οι λιγότεροι έπιναν. 6 στα 10 κυβικά νερού που έφταναν από το δίκτυο της ΕΙΔΑΠ στην πόλη κλέβονταν ή χάνονταν, αλλά παρόλα αυτά τιμολογούνταν. Ο Δήμος τιμολογούσε το ποσό αυτό μειωμένο κατά 60%. Και αν σε αυτό προσθέσουμε και το γεγονός των υποκλοπών που γίνονταν στο δίκτυο ίδρυυσης, αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί ήταν οι λόγοι οι οποίοι οδήγησαν στην δημιουργία αυτού του υπέρογκου χρέους. Η συμφωνία της ελληνικής κυβέρνησης με την Τρόικα είχε τουλάχιστον σαν παράπλευρο κέρδος να ξεκινήσει να φτιάχνεται το πανάρχιο δίκτυο ίδρυυσης της πόλης. Μέγαρα είναι όλη η Ελλάδα. Όπως αποκαλύπτει ο πρόεδρος των εργαζομένων στην ΕΙΔΑΠ, Βαγγέλης Δημούδης, τα χρέη του δημοσίου στην εταιρεία ξεπερνούν το δισεκατομμύριο. Οι επίσημες καταγραφές των υπηρεσιών της ΕΙΔΑΠ για τις απαιτήσεις της από το δημόσιο και τους δήμους συνολικά είναι 1,76 εκατομμύρια. Όμως το πρόβλημα δεν είναι σημερινό. Απλά τώρα τίθεται για πρώτη φορά προκειμένου να πάρει ο ιδιώτης στην ΕΙΔΑΠ καθαρή από χρέη. Οι διοικήσεις μάλλον μέχρι τώρα καταγράφαν τα χρήματα αυτά, αλλά δεν υπήρχε καμία ανταπόκριση από το κράτος. Και οι Δήμοι κατά καιρούς προσπαθούσαν να κάνουν διάφορες ρυθμίσεις των χρεών τους, αλλά πάλι ποτέ δεν ήταν εντάξει απέναντι στις υποχρεώσεις τους προς την ΕΙΔΑΠ. Τα χρέη αυτά συνεχώς διωγγώνονταν. Όμως ακόμα και αν ξοφλήσουν οι Δήμοι το μειωμένο χρέος τους, υπάρχει και ένα χρέος της κεντρικής κυβέρνησης που είναι μεγαλύτερο από εκείνο των Δήμων και που η κυβέρνηση δεν έχει αποφασίσει ακόμα πώς θα εξοφληθεί.